Καλώς ήλθατε στο MetaHuman Meditation. Βρείτε ένα άνετο και ήσυχο μέρος για να καθίσετε ή να ξαπλώσετε. Κλείστε τα μάτια σας και πάρτε μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη σας, εκπνέοντας αργά από το στόμα. Αφήστε κάθε άγχος ή ένταση. Φανταστείτε τον εαυτό σας σε ένα γαλήνιο κήπο, καταπράσινο, με ζωντανά, αρωματικά λουλούδια. Αυτός ο κήπος είναι το εσωτερικό σας καταφύγιο. Ένα μέρος όπου μπορείτε να βρείτε εσωτερική γαλήνη. Οραματιστείτε τις λεπτομέρειες αυτού του κήπου. Τα χρώματα, τα αρώματα και το απαλό θρώισμα των φύλλων. Καθώς στέκεστε, αντιληφθείτε ένα απαλό ζεστό φως ακριβώς πάνω από το κεφάλι σας. Αυτό το φως αντιπροσωπεύει την εσωτερική σας γαλήνη. Με κάθε εισπνοή, νιώστε αυτό το φως να γίνεται πιο φωτεινό και πιο ζεστό. Με κάθε εκπνοή, απελευθερώστε τυχόν σκέψεις, ανησυχίες ή περισπασμούς. Φανταστείτε τα όλα αυτά σαν πολύχρωμα μπαλόνια που παρασύρονται στον καταγάλωνο ουρανό, αφήνοντας το μυαλό σας καθαρό και γαλήνιο. Καθώς περπατάτε, παρατηρήστε πως το απαλό αεράκι χαϊδεύει το δέρμα σας και το άρωμα των λουλουδιών γεμίζει τον αέρα. Νιώστε την αρμονία μεταξύ του εξωτερικού κόσμου και του εσωτερικού σας εαυτού. Μπορείτε να αγγίξετε τα πέταλα ενός όμορφου λουλουδιού κατά μήκος του μονοπατιού και καθώς το κάνετε, αισθανθείτε μια βαθύτερη σύνδεση με τη δική σας ύπαρξη. Κάθε άγγιγμα αφήστε οποιαδήποτε σωματική ένταση ή ενόχληση. Συνεχίστε τον περίπατό σας κατά μήκος του μονοπατιού και με κάθε βήμα νιώστε την καρδιά σας να ανοίγει. Η ηρεμία στον κήπο σας είναι μια αντανάκλαση της ειρήνης μέσα στην καρδιά σας. Αφήστε τα συναισθηματικά βάρη που μπορεί να κουβαλάτε. Βρείτε ένα ήσυχο σημείο στον κήπο και καθίστε. Κλείστε τα μάτια σας και επικεντρωθείτε στην αναπνοή σας. Με κάθε αναπνοή, η γαλήνη της καρδιάς σας γίνεται πιο βαθιά. Αφήστε κάθε συναισθηματική αναταραχή. Αφήστε την καρδιά σας ανάλαφρη και γαλήνια. Συνειδητοποιήστε τους ήχους της φύσης γύρω σας. Πουλιά, το θρώισμα των φύλλων, ένα απαλό ρεύμα αέρα. Αυτή η ήχη είναι μια υπενθύμηση
του ειρηνικού ρυθμού της ζωής. Φανταστείτε οποιαδήποτε αντίσταση ή προσκόλληση να ρέει μακριά. Αγκαλιάστε την ειρήνη της παρούσας στιγμής. Και συνεχίστε να αναπνέετε. Εισπνέω. Εκπνέω. Πάρτε το χρόνο σας και νιώστε το σώμα σας. Νιώστε την ηρεμία καθώς κάθεστε μέσα στον κήπο σας και τη γαλήνη που σας προσφέρει. Όταν αισθανθείτε ότι είστε έτοιμοι, μπορείτε να κουνήσετε απαλά τα δάχτυλά σας, τα χέρια σας, τα πόδια σας. Να φέρετε την προσοχή σας σιγά σιγά πίσω. Και όταν είστε έτοιμοι, μπορείτε να ανοίξετε τα μάτια σας ή και να συνεχίσετε για λίγο ακόμα. Μεταφέρετε αυτή την αίσθηση εσωτερικής γαλήνης μαζί σας, καθώς προχωράτε την ημέρα σας, γνωρίζοντας πάντα ότι μπορείτε να επιστρέψετε σε αυτό το εσωτερικό καταφύγιο, όποτε χρειαστεί να βρείτε ηρεμία και ισορροπία.